κατά την ιδιαίτερα δύσκολη για τους χριστιανούς της περιοχής της Κυπαρισίας και γενικά της Πελοποννήσου, δεύτερη ενετική κυριαρχία, 1687-1715, η Μητρόπολη Χριστιανοπόλεως, σημερινή επαρχία Τριφυλίας, ευτύχησε να επιμένεται από μία σημαντική εκκλησιαστική προσωπικότητα, τον Άγιο Αθανάσιο. Γιος του Ανδρέα και της Εφροσύνης Κορβινού, με τρία αδέλφια, γεννήθηκε κατά μία άποψη στην Καρίτινα, κατάλληλη εκδοχή στην Κέρκυρα, εξού και το επώνυμο Κορφινός, και εγκαταστάθηκε στην Καρίτινα, όπου ο πατέρας του θα εργαζόταν για λογαριασμό του ενετού διοικητού της Πελοποννήσου. Ο Αναστάσιος, αυτό ήταν το βαπτιστικό όνομα του Αγίου, έλαβε όχι μόνο νουθεσία Κυρίου από την ευσεβή οικογένειά του, αλλά και παιδεία από διακεκριμένους δασκάλους, αρχικά στην Ιερά Μονή Φιλοσόφου Γορτινίας και αργότερα στο Φλαγκινιανό Φροντιστήριο της Βενετίας. Διακρινόταν για το φιλάνθρωπο ήθος, την προσευχή και την μυστηριακή ζωή. Φθάνοντας σε ηλικία γάμου, παρά τις αντιρρήσεις του, αναγκάστηκε εξαιτίας της γονικής πίεσης να αραβωνιαστεί. Ο πατέρας του μάλιστα τον έστειλε στον Άφλιο προς αγορά νηφικών ενδυμάτων. Πήγε και τα παράγγειλε, αλλά εσωτερικά γινόταν μεγάλη πάλι, επειδή ο ίδιος ταλαντευόταν μεταξύ γάμου που ήθελαν οι γονείς του και του αγγελικού σχήματος που ήθελε ο Αναστάσιος. Προσευχόταν θερμά, ζητώντας από το Θεό και την Παναγία να του δείξουν το πρακτέο. Και πράγματι, η Θεοτόκος εμφανίστηκε στον ύπνο του, συνοδευομένη από τον Τίμιο Πρόδρομο και αποκαλώντας τον Αθανάσιο, του υπέδειξε να πάει στην Κωνσταντινούπολη, καθώς και να στείλει μία επιστολή στην υποψήφια νύφη, με την οποία θα της παραγγέλνει να χρησιμοποιήσει τα πολυτελή ενδύματα που της έστελνε με τους υπηρέτες του για γάμο με άλλο γαμπρό. Στη βασιλεύουσα πόλη γνωρίστηκε με τον Πατριάρχη, εκάρη μοναχός και χειροτονήθηκε πρεσβύτερος. Λίγο αργότερα, μάλλον περί το 1681, εκλέχθηκε Μητροπολίτης Χριστιανοπόλεως. Σε αυτήν όμως εγκαταστάθηκε όχι αμέσως, διότι παρέμεινε στην Κωνσταντινούπολη συμμετέχοντας σε εργασίες της εκεί συνόδου. Όταν ενθρονίστηκε στη Μητροπολή του, καθώς σημειώσαμε, βρήκε το λαό σε δυσχερή από κάθε άποψη κατάσταση. Κοινωνική, οικονομική, απαιδευσίας, θρησκευτικής αδιαφορίας και πιέσεων εκ μέρους των εκεί Ρώμαιο Καθολικών. Γι' αυτό και απαιδήθη σε τιτάνιο αγώνα, προκειμένου να στηρίξει τους Ορθόδοξους Έλληνες, με περιοδίες και ρήγματα, ανέγερση ναών, ίδρυση και λειτουργία σχολείων, ενίσχυση των φτωχών, αγωνιζόταν να περισσώσει ό,τι μπορούσε παρά τις αντιδράσεις των ενετών και ρωμαιοκαθολικών ιερωμένων. Η προσφορά του αυτή αναγνωρίστηκε από πολλούς, ακόμα και από τον Πατριάρχη Καλίνικο το Δεύτερο, που το 1701 του έγραφε «Πολλά καλά κάμνετε και χριστιανικά, που φροντίζετε δια τα συμπίπτοντα το λαό δυσχερή». Αφού ποίμανε τους χριστιανούς επί 25 περίπου έτη, εκοιμήθη ουσιακά περί το 1706. Το λείψανό του από τη Χριστιανούπολη μεταφέρθηκε αργότερα στην Καρίτενα και τώρα φυλάσσεται στην Ιερά Μονή Προδρόμου, ενώ μαρτυρούνται και αρκετά θαύματά του. Προς τιμήν του έχει αναγερθεί στην Κυπαρισία καθεδρικός ναός που μετά αυτόν του πρωτοκλήτου Αποστόλου Ανδρέα στην Πάτρα είναι ο μεγαλύτερος της Πελοποννήσου.
Θελώντας την μνήμη και τιμώντας το σώμα σου και πανευλάβους προσκυνούντας την μυρίπνων χάραν σου, ως έχων παρησίαν προς Θεόν νικέτευε Χριστόν των αγαθών και τις εσθερμές πρεσβείες των κινδύνων σώζε, ο Άγιε Αθανάσιε. Έχουν δε και συμπρεσβευτεί των Μέγαν Κυρίου πρόδρομων, εις ο ορατός της Μονής, φρουρός και προπύργιος.